Εδώ έχουμε τη δραστηριότητα βίδωμα-ξεβίδωμα μπουκαλιών. Πάλι είναι της καθημερινής ζωής, πάλι για ηλικία 2,5 με 3 και το παιδί μαθαίνει πώς να βιδώνει και να ξεβιδώνει τα μπουκαλάκια. Ξεκινήσω με αυτό. Και μπορείτε να συνεχίσετε και με τα υπόλοιπα μπουκαλάκια. Για πρώτη φορά το δείχνετε εσείς με όλα τα μπουκαλάκια και μετά έχει το παιδί τη σειρά του. Φυσικά πριν ξεκινήσετε μπορείτε να πείτε για το από τι υλικό είναι, γυάλινο, πλαστικό, γενικά να δίνετε αρκετές ονομασίες των υλικών και των προϊόντων.